λοιπόν ότι ο κάθε τόπος έχει το τραγούδι του. Αλλά δεν είναι μόνο το τραγούδι. Είναι και τα ήθη και τα έθιμα που συνδέουν τραγούδια και διάφορα λαϊκά δρόμενα. Έτσι λοιπόν εδώ στο Ρουμιλούκι, το 12ήμερο, μια ομάδα από 12 φουσταδιοφόρους βγαίνει και λέει τα κάλαντε με το δικό του ιδιότυπο τρόπο. Συνοδεύεται από τα μουσικά όργανα που είναι οι ζουρνάδες φυσικά και τα παιδιά χορεύουν μια σουίτα πολύ συγκεκριμένη που χορεύεται μόνο αυτή την περίοδο του χρόνου. Έτσι λοιπόν γυρνάμε στα σπίτια και στις εκκλησίες του χωριού και χορεύουν και εκδηλώνουν έτσι τις ευχές και τα αισθήματά τους. Πολλά, καλή χρονιά. Γεια σας! Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε, Γιώργη. Καλά είμαστε. Γεια σου, Γιώργη. Καλώς ήρθατε. Καλά, καλώς. Τι κάνετε εδώ? Καλά, μια χαρά. Τι κάνετε? Καλά είστε? Καλά είστε. Όλες δείχνετε? Ναι, ναι. Κάθε περιοχή έχει ορισμένα χαρακτηριστικά προσδιοριστικά στοιχεία. Εδώ λοιπόν στο Ρουμιλούκι υπάρχουν δύο στοιχεία που πρέπει να τα αναφέρουμε. Λέμε, θα φέρουμε τα ταούλια. Κυριαρχούν οι ζουρνάδες, αλλά ποτέ δεν λένε θα φέρουμε τους ζουρνάδες. Θα φέρουμε τα ταούλια ή ήρθαν τα ταούλια. Αυτό είναι το πρώτο στοιχείο. Το δεύτερο στοιχείο είναι αυτό που αφορά την φορεσιά, την ενδυμασία, την αρματοσιά της γυναίκας, της Ρουμιλουκιώτισσας. Λένε, θα φορέσω τα κατσούλια. Τι είναι τα κατσούλια λοιπόν? Τα κατσούλια είναι το εξής ένα πράγμα. Αυτό εδώ. Αυτό λοιπόν είναι το κατσούλι. Είναι το βασικό στοιχείο που συγκροτεί το περίφημο αυτό κεφαλοδέσιο. Την περίφημη αυτή παγκοσμίως γνωστή περικεφαλαία του Μεγαλέξανδρου. Παλιά δεν υπήρχαν σύρματα για να κυρτώσουν, ούτως ώστε να πάρει αυτή την καμπύλη, αυτό το σχήμα, το ονομαζόμενο κατσούλι. Φοριέται στην κορυφή του κεφαλιού. Παίρναν λοιπόν ένα κλίμα, το βάζαν στο νερό, μια κλιματόβεργα, μαλάκωνε και την γυρίζαν ακριβώς στις διαστάσεις που να βρίσκονται διαστάσεις του κατσουλιού σε μια αναλογία με το κεφάλι της γυναίκας. Το γεμίζαν λοιπόν με μαλλί, βαμβάκι και κουρέλια μέσα και στη συνέχεια βάζαν αυτή την κορδέλα. Αυτή η κορδέλα λέγεται μαγκούρι. Είναι λοιπόν η κορδέλα η οποία προσαρμόζεται στο σαγόνι ακριβώς της γυναίκας που φορά τα κατσούλια και το οποίο προσαρμόζεται στο σαγόνι ανάλογα με το μέγεθος του κεφαλιού και ανάλογα με το σφίξιμο, το ιδιαίτερο που κάνουν, ούτως ώστε να βρίσκεται σε μια πλήρη εφαρμογή. Γιατί θα πρέπει να πούμε ότι το κατσούλι, το κεφαλοδέσι αυτό, το φορούσαν οι γυναίκες ακόμη και όταν κοιμώντουσαν. Όλη τη βδομάδα
και το βγάζαν μόνο το Σάββατο όταν πρόκειτο να λούσουν τα μαλλιά τους. Αυτό λοιπόν είναι το κατσούκι. Αχιλλέα, πες μας λοιπόν τι θα κάνεις τώρα. Καλά, κανονικά έπρεπε να έχει μακριά μαλλιά για να τα πλέξουμε, να τη λήξουμε. Τώρα το δένουμε με μια κορδέλα για να σταθεροποιηθεί. Θα πάρουμε το νταρτμά. Αν είχε μακριά μαλλιά θα ήταν όλα πλεγμένα, μαζεμένα, τεντωμένα, ωραία. Πάρουμε το νταρτμά, τον διπλώνουμε σε τρίγωνο. Μπαίνει από πάνω. Χαρακτηριστική κίνηση αυτό εδώ το πράγμα. Να κλείσει, βέβαια ελέγχουμε να είναι η περιστέρα πίσω όμορφα, ωραία, να έχει ωραία γωνία, τεντωμένο. Γιατί μοιάζει με περιστέρι, με ανοιγμένα φτερά, έτσι. Ναι, ακριβώς, από πίσω. Παίρνουμε και το μαφέσι, το μαύρο, το έχουμε διπλώσει σε μια φαρδιά κορδέλα, σαν μια φαρδιά κορδέλα δηλαδή. Παίρνουμε εδώ. Εκείνα τα χρόνια που είχαν μακριά μαλλιά αφήνανε και τα τσουλούθια, τα λεγόμενα, τα περτσούνια. Και έρχεται λοιπόν το 1908 ένας Μακεδονομάχος, ένας καπετάνιος του Μακεδονικού αγώνα, ο καπετάν Ματαπάς, ο οποίος βλέποντας τις γυναίκες να φοράνε συνέχεια αυτό το κεφαλοδέσι και τις ενοχλήσεις που είχαν από τα ζωήφια που κυκλοφορούσαν στα κεφάλια τους, διέταξε λοιπόν οι γυναίκες να ρίξουν τα κατσούλια. Μεγάλο γεγονός για την εποχή τότε. Οι γυναίκες, σύμφωνα με την παράδοση, έχουν κληρονομήσει αυτή την περικεφαλαία από τον ίδιο τον Μεγαλέξανδρο. Και μάλιστα στην Τοπιολαλιά λέγεται το εξής χαρακτηριστικό, ότι κάποτε, λέει, γίνηκε τρανός πόλεμος. Οι γυναίκες κάποια στιγμή είδαν τους άνδρες που άρχισαν να οπισθοχωρούν. Οι άνδρες άρχισαν να δειλιάζουν, φοβόντουσαν. Πετάξανε λοιπόν οι άνδρες τα όπλα και τότε όρμηξαν οι γυναίκες και πήραν τα όπλα και νίκησαν τον εχθρό. Απροσδιόριστο ιστορικό γεγονός, αλλά που καταγράφεται στην ιστορική μνήμη και στην τοπική παράδοση. Και τότε λοιπόν ο Μεγαλέξανδρος φώναξε τις γυναίκες και τις είπε: είστε γενναίες. Πάρτε εσείς τις περικεφαλαίες των ανδρών. Εσείς πρέπει να τις φοράτε. Από τότε λοιπόν, από τους ελληνιστικούς ή από τους απροσδιόριστους μυθικούς χρόνους της διαχρονικής ελληνικής ιστορίας, καταγράφεται το κεφαλοδέσι των γυναικών εδώ στο Ρουμλούκι. Οι γυναίκες φορούν την περικεφαλαία και οι άνδρες μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 30 φορούσαν κάτι κίτρινα χαρακτηριστικά μαντίλια. Τα λέγανε τα κύτταρα. Έτσι λοιπόν έχουμε αυτή την ιστορική μαρτυρία, αυτή την λαογραφική παράδοση, η οποία συνδέει την απότερη αρχαιότητα με το σήμερα. Μια επιβίωση εθνική που δεν χρειάζεται κάθε φορά να φωνάζουμε αν ο Μεγαλέξανδρος ήταν Μακεδόνας ή όχι.
Είναι με το βελονάκι, μεταξωτή κλωστή, Μετάξι. ακατέργαστο μετάξι, το οποίο το ράμπαμε όμως στο τέλος. Αναδιό, επειδή έρχεται και ασχολείται. Λοιπόν, παίρνουν το ύφασμα από την ανάποδη του πουκάμισο, το στρίβουν Έτσι. και παίρνουν το μετάξι το ακατέργαστο, περασμένο σε βελόνι και το περνάνε. Μπουντίνους. Μπράβο. Ο λεγόμενος μπουντίνος. Αναδύο κλωστές στην ύφανση, στην ίδια ευθεία. Σφιχτά, στρίβοντάς το βέβαια. Και κάνει αυτό τη σούρα, αυτό το τσάκισμα. Η κιλντή, ναι. Μάλιστα. Το οποίο είναι πολύ χαρακτηριστικό στα που κάνεις αυτά. Πάρα πολύ. Αυτά είναι παμπάλια. Παμπάλια. Τα παλιά τα πουκάμισα ήταν έτσι. Μάλιστα. Τώρα, επειδή δεν είναι η τεχνική αυτή, πολύ Επειδή δύσκολη. πιο πολλοί τα άραβαν με το χέρι, κοιτάζαν να βρουν έτσι ένα τέχνασμα που να είναι Να μην ωραίο. ξεφτάει, να μην χαλάει. Πολλοί βέβαια ψάχνουν να βρουν διάφορες επιβιώσεις για να στηρίξουν κάποια στοιχεία ιστορικά, μουσικά, εθνολογικά. Επιβιώσεις που έχουν σχέση με την αρχαιολογία για να καταδείξουν από εδώ είναι ο Μέγας Αλέξανδρος, από εδώ είναι ο Φίλιππος, εδώ είναι η ιστορία της Μακεδονίας. Παραγνωρίζουν όμως ένα βασικό γεγονός, ότι ο Μεγαλέξανδρος δεν ζει μόνο στις περιγραφές, στις επιγραφές, στα μνημεία και στα διάφορα άλλα τεκμήρια που βρίσκει κανείς σήμερα στους χώρους της Μακεδονίας, αλλά και σε όλο τον πλανήτη, σε όλο τον κόσμο. Ο Μεγαλέξανδρος μέσα από τις επιβιώσεις, μέσα από την καθημερινότητα των ανθρώπων, εδώ στην καρδιά της Μακεδονίας, στο Ρουμπλούκι, ζει και βασιλεύει. Απόδειξη είναι ότι και σήμερα ακόμη στις επίσημες εκδηλώσεις, γιορτές και τελετές, οι γυναίκες φορούν την περικεφαλαία του Μεγαλέξανδρου. Αυτό λοιπόν εδώ, το μοναδικό κεφαλοδέσι. Γύρω να το δούμε, κοπέλα μου. Είναι το νηφιάτικο κεφαλοδέσι, γιατί ένα ιδιαίτερα σημαντικό στοιχείο που μπορεί κανείς να επισημάνει, να αναφέρει εδώ στο Ρουμπλούκι, στην καρδιά της Μακεδονίας, είναι το κεφαλοδέσι των γυναικών. Διαφορετικό κεφαλοδέσι έχουν τα μικρά παιδιά, διαφορετικό έχουν τα μεγάλα κορίτσια που ετοιμάζονται για αραβώνα, διαφορετικό οι αραβωνιασμένες με πολλά λουλούδια, στολίδια κλπ. Οι πατρεμένες φοράνε την περίφημη αυτή περικεφαλαία, το κατσούλι με τις φούντες το λεγόμενο, που είναι αυτό εδώ. Μετά το πρώτο πεδίο όμως, η γυναίκα θα βγάλει τις φούντες αυτή την περικεφαλαία και θα μείνει μόνο με το κατσούλι. Και βέβαια οι μεγάλες γυναίκες, ηλικιωμένες, θα βάλουν το μαφέ σε ένα μαύρο μαντίλι. Απαραίτητο στοιχείο
διακόσμησης στο κεφάλι των γυναικών είναι τα λεγόμενα λουλουδάκια τρεμπτάνες, δηλαδή λουλουδάκια τα οποία έχουν αυτό το χαρακτηριστικό του τρέμουλου. Αλλού τα λένε σουργούτσια, αλλού τα λένε τρουντούρες στη Θράκη, εδώ τα λένε τρεμπτάνες. Λουλουδάκια που είναι χαρακτηριστικά, που πολλές φορές προέρχονται και από κάποια δώρο, είναι ένα δώρο, αλλά όμως που είναι πάντα απαραίτητο στοιχείο για την ένδυση, για το κεφαλοδές. Φορές αναγκαζόμαστε να ορίσουμε τι είναι παράδοση και τι είναι νεωτερικότητα. Συνυπάρχουν όμως τόσο πολλοί αυτές οι έννοιες μεταξύ τους, που χάριν ευκολίας, χάριν καταγραφής και αποτελέσματος, προχωρούμε σε πιο έτσι τετελεσμένα ενδυματολογικά, χορευτικά, μουσικά πράγματα. Εδώ λοιπόν στο Ρουμλούκι, επειδή η περικεφαλαία και όλο αυτό το κατσούνι με τις φούντες είναι μια ολόκληρη ιεροτελεστία, υπάρχει μια αδυναμία σε πολλές γυναίκες να το δέσουν από μόνες τους. Τα χορευτικά σχήματα που σήμερα εμφανίζονται σε διάφορες εκδηλώσεις και δραστηριότητες για να κερδίσουν χρόνο, κάνουν το απλούστερο. Κάνουν απομίμηση μιας περικεφαλαίας. Ένα κατσούνι δηλαδή με φούντες. Με την περιστέρα, με το μπαγκούρι, με τα λουλούδια, με μια φτωχή βέβαια έτσι διακόσμηση. Αλλά είναι ένα στοιχείο που το συναντάμε σήμερα. Εμείς λοιπόν οι οποίοι ερχόμαστε τώρα και καταγράφουμε όλα αυτά τα γεγονότα, όλες αυτές τις δράσεις, τις πολιτιστικές, τις λαογραφικές, αυτά πρέπει να τα λαμβάνουμε υπόψη. Ή πρέπει να τα απορρίπτουμε. Πρέπει να τα εντάσσουμε μέσα στις μορφές της νέας λαογραφίας. Είναι στοιχεία νεωτερικότητας. Ή πρέπει να είμαστε δεμένοι απόλυτα στις παραδοσιακές εκφράσεις και εκφάνσεις του λαϊκού μας πολιτισμού.
αυτές οι καρφίτσες ήταν ιδιαίτερες καρφίτσες. Μιλόνια τα λέγαμε. Κουκουδωτές καρφίτσες. Γιατί είχαν κουκούδι απάνω. Περνούσαν οι πραγματευτάδες τότε, και πέρανε. Τρεντάνης είναι άλλο, τρεντάνης βάζανε αλλού απάνω. Αλλά αυτές οι καρφίτσες ήταν πολύ χαρακτηριστικές και δυσέβρετες τότε, δεν μπορούσαν εύκολα να τις βρούνε. Τώρα βρίσκουμε. Ναι. Η Όλγα στον πρώτο που λέει πήγαν δώρο, κουμπουδέλουνα. Κουμπουδέλουνα, Στο γάμο. κουμπουδέλουνα, βέβαια. Αυτά είναι τα κουμποπέλουνα. Είχαν διάφορα χρώματα. Για να προσδώσει ένα μεγαλείο όλη αυτή η φορεσιά, πάνω από το πουκάμισο φορούσαν το αντερί. Το αντερί είναι το βυζαντινό. Ένα ένδυμα που το πήραμε από την Ανατολή, που πέρασε στην περιοχή εδώ του Ρουμπλουκίου, στη Μακεδονία, αλλά και σε πολλές άλλες περιοχές της Ελλάδας. Ένα εξαιρετικό ένδυμα, τόσο ως προς την κατασκευή και τη ραφή του. Γιατί δεν γίνονταν στο σπίτι αυτό, στον αργαλιό. Η πρώτη του ύλη ήταν βιομηχανική ύλη, αλλά και ο τερζής, ο ράφτης που θα το έραφε, έπρεπε να είχε ειδικές γνώσεις. Τι εννοώ, δέστε. Υπάρχει λοιπόν εδώ ένα είδος ραφής, μπακλαβωτό, όπου δεν μπορεί να γίνει στο σπίτι εύκολα αυτό. Ήταν οι λεγόμενοι τερζίδες, οι ραφτάδες που τα κάνανε. Και το ύφασμα, παρόλο ότι δεν φαίνονταν, είχε όλο αυτόν τον κυματισμό και όλα αυτά τα μοτίβα, τα βυζαντινά, με τους ρόδακες, με τα διάφορα γεωμετρικά μοτίβα. Κυρίως όμως στόχος ήταν πάνω από το πουκάμισο και κάτω ακριβώς από το σαγιά, δηλαδή από τον κύριο επενδύτη, ο οποίος έχει τις περίφημες ποδιές και είναι εξαιρετική σημασία στα κεντήματα. Και ειδικότερα αυτός ο σαγιάς, ο άσπρος σαγιάς, είναι ο νηφιάτικος σαγιάς. Είναι σαγιάς που τον φορούσαν την μέρα του γάμου, μαζί με την περικεφαλαία, το κατσούρι με τις φούτες. Ο οποίος σαγιάς βέβαια διπλώνονταν και είχε τις περίφημες ποδιές. Γύρνα λοιπόν να δούμε πώς. Οι ποδιές λοιπόν πιάνονταν εδώ πίσω και βέβαια το κέντημα της κάθε ποδιάς ήταν αυτό που προσέδιδε και την επιδεξιότητα, την νοικοκυροσύνη, την ευμάρεια, την καλαισθησία, ο τρόπος όχι μόνο του κεντήματος αλλά και πώς φορούσαν, πώς ζώνονταν τις ποδιές, πώς σταύρωναν τις ποδιές πίσω, πώς κούμποναν οι ποδιές.
έχει λέει τίποτα για το ζωνάρι. Τι ζωνάρι είναι αυτό, για πες μας. Το είναι πουλένιο, νηφιάτικο. Πες μας λοιπόν, τι είναι αυτό, πώς γίνεται. Αυτό παίρνεις το υφαντό του ζωνάρι εννοείται, τις πουλιες μικρές και τις σκεντάς τη μία πάνω στην άλλη με τέτοια διάταξη που δημιουργείται μία πλάκα. Πλάκα. Ξέρεις όμως παλιά πώς το κάνανε αυτό. Στον κεργκέ. Στο γκεργέρ. Οι Ρώσοι δεν είχαν γκεργέφι, παίρναν μια καρέκλα. Γυρνούσαν λοιπόν πλάγια την καρέκλα, τεντώναν το ζωνάρι πάνω ακριβώς στα πόδια της καρέκλας και εκεί περνούσαν μία την πουλια και κάναν όλες αυτές τις πλάκες. Και ήταν βέβαια περιζήτητα τα πουλένια, τα σνάρια. Ποια και ποια να το κερδίσει καλύτερα, ποια και ποια να το διακοσμήσει καλύτερα, να γίνουν πιο φαρδιές οι πλάκες, πιο πυκνές οι πουλιες, ούτως ώστε να γεμίζει η μέση. Λέει βέβαια η παράδοση ότι αυτά τα ζωνάρια ουσιαστικά, επειδή όλη η φορεσιά έχει έναν αρχαιοελληνικό χαρακτήρα με κυρίαρχο στοιχείο το κεφαλοδέσι, το κατσούλι με τις φούντες, λέει λοιπόν η παράδοση ότι αυτό το ασημοζώ, το ζωνάρι αυτό, είναι κατά κάποιο τρόπο ο θώρακας των αρχαίων Μακεδόνων. Χριστός Ερέστης, λοιπόν. Μου το έφαγες, μου το λιάνισες. Απρίλης Μάης ήτανε, βρε σαρακάτσιανούλα, που ήρθα και σαν τάμουσα σε μια ψηλή ραχούλα. Αληθινά σενάρια από τη Γομενίτσα. Η ΕΡΤ3 κοντά στη Β' Εθνική. Δείτε κάθε Σάββατο και Δευτέρα τις σπουδαιότερες αναμετρήσεις του πρωταθλήματος. Τα γκολ και οι φάσεις που θα κρίνουν τον πρωταθλητή της Β' Εθνικής κατηγορίας αποκλειστικά στο τρίτο κανάλι της ελληνικής τηλεόρασης. Με την ευγενική χορηγία του ΟΠΑΠ.
So, how you see Chelsea this year? Kyrios. Kyrios! And what about Liverpool? Arsenal? Tottenham? Newcastle? Ο Άρης υποδέχεται τον Πανθρακικό στο τελευταίο αγώνα της κανονικής περίοδου για το πρωτάθλημα της Super League. Οι κίτρινοι θέλουν τη νίκη απέναντι στην αξιόμαχη ομάδα της Κομοτηνής και με συνδυασμό αποτελεσμάτων να μπουν ή να διεκδικήσουν είσοδο στην πεντάδα του πρωταθλήματος. Άρης Πανθρακικός, την Κυριακή 26 Απριλίου σε απευθείας μετάδοση από το Κλεάν της Βικελίδης. Άρης Πανθρακικός, στις 7 το απόγευμα μόνο από την ΕΤΡΙΑ. Τα μουσικά όργανα της κάθε περιοχής βασίζονται πάνω στην επινοητικότητα, στη φαντασία και στο συναίσθημα. Υπάρχουν περιοχές λοιπόν όπου έχουν μουσικά όργανα στα οποία συνυπάρχει με απόλυτη αρμονία η φωνή. Υπάρχουν όμως και περιοχές όπως αυτή που βρισκόμαστε σήμερα, το Δουμπλούκι, δηλαδή η παιδινή περιοχή της Συμπαθίας που περιβάλλεται από τους ποταμούς Αλιάκνηνα και Λοδία, όπου η επικυριαρχία του ζουρνά ως όργανο ανοιχτού χώρου είναι τεράστια. Έτσι λοιπόν ζουρνάς και φωνή δύσκολα συνυπάρχουν ή μάλλον δεν συνυπάρχουν, εκτός από τους ζουρνάδες. Υπάρχουν και κάποιοι μερακλείδες που ασχολούνται με τις φλογέρες. Η φλογέρα είναι γνωστό ότι κατασκευάζεται, γίνεται από καλάμια. Καλάμια υπάρχουν πάρα πολλά στην περιοχή. Είμαστε σε έναν κάμπο που η Βάλτη είναι γνωστή και από την Πινελόπη Δέλτα στα μυστικά του Βάλτου, μεταξύ Αλεξανδρίας και Γιαννιτσών. Έτσι λοιπόν καλάμια υπήρχαν πολλά. Οι άνθρωποι κόβανε, επιλέγανε και κατασκευάζανε, φτιάχνανε τις φλογέρες τους. Έχουμε λοιπόν εδώ 3 φλογέρες από καλάμι και μία φλογέρα από φροξιά το λέμε. Είναι ένα θαμνώδες δέντρο, ελαφρύ, δουλεύεται εύκολα, βγάζει ήχο μπάσο, τρυπιέται εύκολα, σκαλίζεται εύκολα. Και κοντά μας είναι ο Μέρκος ο Πιτσικόπουλος που είναι ένας παραδοσιακός μουσικός, όχι επαγγελματίας, θα τονίσουμε, όπου λοιπόν προσπαθεί εδώ με τις φλογέρες του να παίξει. Μου είπε ότι αυτή τη φλογέρα εδώ από φροξιλιά την παίζει πάρα πολύ, και δουλεύει πάρα πολύ καιρό και θέλει να τη βελτιώσει. Τι βελτιώσεις θες να κάνεις? Να μου αρέσει πιο πολύ ο ήχος της. Δηλαδή το τραγούδι που έχω στο νου μου, παίζοντας τη φλογέρα, να καταλαβαίνω ότι παίζω αυτό που σκέφτομαι. Σήμερα ποιο τραγούδι έχεις στο νου σου? Περισσότερο τα τραπεζιάτικα τραγούδια, τα δικά μας τα βουλικιώτικα. Αυτά που τραγουδούσαν κι όλοι. Γιατί τα περισσότερα τραγούδια ήταν παραπονιάρικα, έτσι.
χορό πήγα. Χόρεψες? Όχι. Ο δεύτερος δεν χορεύει, χορεύει μόνο ο πρώτος. Άρα είναι χορή του πρώτου. Χορή αργή, αυτοσχεδιαστική χορή. Ο Αχιλλέας ο Τσάρας, ένας παλιός φίλος, ένας άνθρωπος που σήμερα με εξαιρετικό ενδιαφέρον και ζήλο δουλεύει την μουσικοχορευτική παράδοση εδώ στα χωριά του Ρουμπλουκιού, και θα ήθελα να δούμε λίγο την προσέγγιση αυτών των χωρών Αχιλλέα μαζί. Πες μου ακριβώς εσύ σαν νέος άνθρωπος, σαν νέος χοροδιδάσκαλος, πώς βλέπεις αυτούς τους χώρους? Είναι πάρα πολύ δύσκολη αυτή η χορή. Είναι πάρα πολύ δύσκολη όταν, για να μπορούμε να πούμε ότι φτάνουμε σε σημείο ο χορευτής όχι μόνο να χορεύει σωστά, αλλά να εκφράζεται και με αυτό που χορεύει. Ακριβώς. Είναι το α και το ω. Είναι εσωτερική χορή. Άλλο να βγει μια χορεύτρια να κουνήσει απλά το χέρι και να πάει τα βήματα σωστά στον ταούλι, και άλλο όταν θα το χορέψει αυτό το πράγμα να χτυπάει τον ταούλι και να χτυπάει και η καρδιά της. Αυτό βγαίνει και στο πρόσωπο και στο ύφος και στο χέρι. Αν λαχταράει τον ήχο του ταουλιού, αυτό βγαίνει σε αυτή την κίνηση. Είναι το α και το ω. Θα ξεκινήσει κάποιος να μαθαίνει χορό μέσα σε ένα χρονικό διάστημα, ας πούμε 1, 2, 3, 4 χρόνια, θα πρέπει να μεγαλώσει λίγο, να περάσουν αρκετά χρόνια, να μπει ο χορός μέσα του, ο ρυθμός, τον ταούλι μέσα του εσωτερικά, και αυτό θα βγει προς τα έξω. Πόση αποδοχή έχουν μπροστά στους χορούς των Ποντίων, των Βλάχων, των Σαρακατσαναίων, των Μικρασιατών? Πόσο αποδέχονται εύκολα ένα χορό οι άλλες ράτσες εκτός από τους ντόπιους? Της Μαρίας, ας πούμε, την Πόημιτσα, την Ιππερίδα, τον Τζοβανάκη, την Τζομπανοπούλα, όλους αυτούς τους ωραίους παλιούς χορούς. Οι άνθρωποι που ασχολούνται με το αντικείμενο και έχουν μία γνώση της κουλτούρας τους, της δικής τους, αναγνωρίζουν και την κουλτούρα των άλλων ανθρώπων. Πολύ σημαντικό. Δηλαδή, ο Πόντιος που ξέρει και δακρύζει ακούγοντας ένα αργό ποντιακό τραγούδι, βλέποντας ένα νεαρό να χορεύει αργά ένα παλιακό δικό μας χορό, τον αναγνωρίζει και τον εκτιμάει αντίστοιχα. Συνάντηση μουσικοχορευτική, πόσο εύκολα συνυπάρχουν οι ηλικίες μεταξύ τους? Πλέον βλέπουμε να υπάρχει το εξής φαινόμενο. Να υπάρχουν οι ζουρνάδες στους γάμους, αλλά να υπάρχουν στο σπίτι την ώρα που θα φύγει η νύφη, να κρατάνε τη μουσική τη συγκινητική, γιατί ο ζουρνάς σε αγγίζει, να συγκινούνται, να δακρύζουν όταν φεύγει η νύφη από το σπίτι, όταν προσκυνάει, αλλά από εκεί και πέρα να μην χορεύουν. Στους γάμους, δηλαδή το βράδυ στο γλέντι, να μην υπάρχουν οι ζουρνάδες.
συναντάμε να υπάρχουν οι δύο γενιές όταν θα βγει η γιαγιά να χορέψει ένα παλιακό την ώρα που θα έχουν το γάμο στο σπίτι για την εγγονή, θα βγει να χορέψει, βγαίνουν κάποιοι νεότεροι να τη συνοδεύσουν, αλλά δυστυχώς δεν ξέρουν να πάνε στα ίδια βήματα. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια κίνηση που πολλοί νέοι ενδιαφέρονται για αυτές τις μελωδίες, για αυτούς τους ρυθμούς, πηγαίνουν σε διάφορους συλλόγους και βλέπουμε να υπάρχει έστω και μια μικρή φλόγα που θα είναι η ελπίδα για να κρατήσει όλα αυτά τα πράγματα. Ευτύχησα να περάσω δεκαετίες της ζωής μου με έναν κορυφαίο ζουρνατζή, με έναν μάστορα, τον Θωμά τον Πάτμο από την Αλεξάνδρεια. Κάθε φορά που βρισκόμαστε θα ρίξει και ξεβιδώνει όλος αυτός ο πολιτισμός της Ανατολής, θα ρίξει και γεφυρώνει αιώνες και πλέει έτσι μουσικά μέσα στη διαχρονία του. Θα ρίξει και περνάει τους αιώνες, τις γενιές, τις μουσικές κλίμακες, τους μουσικούς τρόπους και μέσα από μια τέχνη υπερούσια που αγγίζει τα όρια του επιτεύγματος φτάνει να κατατίθεται στις μέρες μας. Κυρίες και κύριοι, Θωμάς Πάτμος σήμερα με την παρέα του εδώ στο μακροχώρι της Ημαθίας, ένα χωριό που θυμίζει πολλά, που μας παραπέμπει σε μνήμες άσχημες. Παίζει για μας. Ο ζουρνάς ήταν, σύμφωνα με τους μελετητές και τους ερευνητές, ο εθνικός μας αυλός. Αυτός λοιπόν ο εθνικός αυλός, που ουσιαστικά είναι ένα κομμάτι σωλήνα, τίποτα περισσότερο, δεν έχει κλειδιά, δεν έχει μουσικολογικές και οργανολογικές τεχνικές που μπορούν να το αναδείξουν. Πέρασε, όλες οι μελωδίες πέρασαν στο κλαρίνο. Το κλαρίνο λοιπόν υποκατέστησε ουσιαστικά τον εθνικό μας αυλό, τον ζουρνά. Το άκουσμά του φυσικά ως όργανα του ανοιχτού χώρου είναι ένας ήχος και ένα όργανο που είτε σ' αρέσει είτε δεν σ' αρέσει. Σε όσους μας αρέσει είναι μέσα στην κυταρική μας υπόσταση, μέσα στο DNA μας, μέσα στην ιδιοσυστασία μας ως ανθρώπους και ως κουλτούρα που κουβαλάμε. Αυτός λοιπόν ο εθνικός αυλός, ο ζουρνάς, που έλκει την καταγωγή του από την Ανατολή και γεφυρώνει την Ανατολή και τη Δύση, στις μέρες μας ως μουσικό όργανο, όσο πάει και εκλείπει. Εκλείπουν βέβαια και οι άνθρωποι, οι νέοι
που ασχολούνται με το μουσικό αυτό είδος, γιατί ήρθε μεγαλόπρεπο το κλαρίνο μέσα από την οργανολογική του αρτιότητα και τη τεχνική που έχουν αναπτύξει οι δεξιοτέχνες του κλαρίνου. Και έτσι λοιπόν το κλαρίνο βασιλεύει και ο Ζουρνάς χάνεται ως ένα παραδοσιακό και μάλιστα το κατεξοχήν ελληνικό παραδοσιακό μουσικό όργανο. Τι γίνεται λοιπόν? Χάνουμε ακόμα ένα μέρος του μεγάλου αυτού πολιτισμού της Ανατολής, του ελληνικού πολιτισμού, μέσα από ένα συγκεκριμένο μουσικό όργανο. Τελευταία έγινε μια προσπάθεια στο Δήμο Αλεξάνδρειας να συσπηρωθούν κάποιοι νέοι κάτω από την εμπειρία, την τεράστια ευαισθησία και εμπειρία του δεξιοτέχνη του Τρομάτου Πάτμου να μάθουν ζουρνά. Στην αρχή πήγαν πολλοί, στη συνέχεια όμως ένας λάκησε, γιατί το όργανο είναι δύσκολο, έχει απαιτήσεις πολλές, ωστόσο όμως έμεινε κάποιο όφελος, κάποιο κέρδος. Κάποια παιδιά εδώ στο Μακροχώρι παίζουν ζουρνά. Κάμαν λοιπόν μια κομπανία δική τους. Πρέπει να τους δώσουμε την ανάλογη προβολή, τον ανάλογο χρόνο, να τους ακούσουμε. Λοιπόν, πες μου πώς σε λένε πρώτα. Γιώργο. Γιώργος πώς? Αρβανίτης Γιώργος. Γιώργος Αρβανίτης. Θωμά. Θωμάς Μιλωνάς. Είσαι και πρόεδρος του Συλλόγου. Είμαι και πρόεδρος του Συλλόγου. Και Γιώργος Μιλωνάς. Αδέρφη. Πιο ωραίες μελωδίες. Όταν μέσα στο μεγάλο παγκόσμιο ευρωπαϊκό πολιτισμό υπάρχουν οι μικροί πολιτισμοί που τον συγκροτούν, που τον κάνουν μεγάλο, να ελπίζει ότι αυτοί οι μικροί πολιτισμοί, αυτές οι μικρές πολιτισμικές ενότητες, όταν υπάρχουν, συνεχίζουν, διαιωνίζονται, μπορεί να ελπίζει πως η ζωή μας θα είναι καλύτερη αύριο. Γιατί τι άλλο είναι η ζωή μας πέρα από τον πολιτισμό και τη μουσική?